πολύ που δεν μιλάω την όμορφη γλώσσα σας. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα και σας ευχαριστώ για το ενδιαφέρον σας για την κατάσταση με τους πρόσφυγες στο νησί. So I'll make a couple of remarks and then please feel free to ask any questions to me or to my colleague Lawrence Yoles, who is our regional representative for South Eastern Europe. Θα κάνω μερικές παρατηρήσεις και σας παρακαλώ μετά να μας θέσετε όποιες ερωτήσεις έχετε, είτε σε μένα είτε στον συνάδελφό μου τον κύριο Lawrence Yoles, ο οποίος είναι περιφερειακός αντιπρόσωπος της ΥΠΑ της Αρμοστίας του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες στην Νότια Ευρώπη. So first of all, for us, it's a humanitarian emergency. It's not just a small number of people arriving to Greece. Πρώτα απ' όλα για την ΥΠΑ της Αρμοστία πρόκειται για ανθρωπιστική κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Δεν πρόκειται για μικρό αριθμό ανθρώπων οι οποίοι φτάνουν στην Ελλάδα. It's an emergency because the Greek authorities, it goes beyond the capacity of the Greek authorities alone to cope with the situation. Πρόκειται για κατάσταση έκτακτης ανάγκης, επειδή υπερβαίνει τη δυνατότητα των ελληνικών αρχών να αντιμετωπίσουν μόνες τους αυτό που συμβαίνει. So I'll give you three figures only. I don't need to give you thousands of figures, but three figures. So we have 107,000 people who have arrived to Greece so far since the beginning of the year. Θα σας δώσω τρία στοιχεία τα οποία είναι χαρακτηριστικά. Το πρώτο είναι ότι από τις αρχές της χρονιάς 107.000 άνθρωποι περίπου έχουν φτάσει στην Ελλάδα. 17,000 that have arrived here in Kos. Περίπου 17.000 έχουν φτάσει εδώ στην Κο. But out of the total number of people who have arrived in Greece, only about 5,000 have applied for asylum in Greece. Αλλά από το συνολικό αριθμό των ανθρώπων που έχουν φτάσει στην Ελλάδα, μόνο περίπου 5.000 έχουν ζητήσει άσυλο στην Ελλάδα. Looking at the situation in the former Yugoslav Republic of Macedonia, Serbia, Hungary and all that, we believe the vast majority of the people are leaving Greece. Κοιτώντας την κατάσταση σε χώρες όπως η πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, η Σερβία ή η Ουγγαρία, πιστεύουμε ότι ο μεγαλύτερος αριθμός των ανθρώπων φεύγει από την Ελλάδα. So in terms of numbers, although it looks a lot, it's a very manageable situation. Επομένως, από πλευράς αριθμών, παρόλο που φαίνεται μεγάλη, είναι μια εξαιρετικά διαχειρίσιμη κατάσταση. It's certainly more manageable when you compare it to the neighbor across the Mediterranean. Και σίγουρα είναι πιο διαχειρίσιμη αν τη συγκρίνεις με την κατάσταση στη γειτονική χώρα, στην άλλη πλευρά της Μεσογείου. Because Turkey in March this year became the largest country of asylum in the world. Διότι η Τουρκία τον Μάρτιο έγινε η μεγαλύτερη χώρα υποδοχής προσφύγων στον κόσμο. With 1.8 million refugees on its territory. Με 1,8 εκατομμύρια πρόσφυγες στην επικράτειά της. Not everybody wants to stay in Turkey. Δεν θέλουν όλοι να μείνουν στην Τουρκία. Not everybody can stay in Turkey, so some people will continue to move. Δεν μπορούν όλοι να μείνουν στην Τουρκία, γι' αυτό και ορισμένοι άνθρωποι θα συνεχίσουν να μετακινούνται. You cannot change geography. Kos is very close to Turkey. Δεν μπορείς να αλλάξεις τη γεωγραφία, γιατί η Κος είναι πολύ κοντά στην Τουρκία. So no matter what you do, some people will continue to come, and they don't come just for the fun of it or for economic reasons. They come because they're fleeing wars, they're fleeing human rights violations in their countries. Επομένως, ό,τι και να κάνεις, ορισμένοι άνθρωποι θα συνεχίσουν να έρχονται. Δεν έρχονται επειδή τους αρέσει, δεν έρχονται για οικονομικούς λόγους, αλλά έρχονται επειδή διαφεύγουν από τον πόλεμο και από τις παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στη χώρα τους. The vast majority of people arriving to Greece are not economic migrants, they are refugees. Η μεγάλη πλειοψηφία των ανθρώπων που φτάνουν στην Ελλάδα δεν είναι οικονομικοί μετανάστες, είναι πρόσφυγες. We need protection, we need tolerance, we need some assistance. Χρειαζόμαστε προστασία, χρειαζόμαστε ανεκτικότητα και χρειαζόμαστε κάποια βοήθεια. So this is an emergency situation. This is not only a challenge for Greece, it's a challenge for the whole of the European Union. Επομένως, πρόκειται για κατάσταση έκτακτης ανάγκης, πρόκειται για μια πρόκληση όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά για το σύνολο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. But it's everyone's responsibility. Αλλά είναι ευθύνη όλων. There is no quick fix solution as long as the root causes of those movements are not addressed by political actors. Δεν υπάρχουν γρήγορες λύσεις από τη στιγμή που οι βασικές αιτίες αυτής της κατάστασης δεν αντιμετωπίζονται από τους πολιτικούς παράγοντες. So, it's easy to say, well, maybe Turkey should keep everybody on its territory, other European countries should take all those refugees from Greece. I mean, there is no quick fix solution, everybody has to participate. Επομένως, είναι εύκολο να πεις ότι η Τουρκία θα πρέπει να τους κρατήσει όλους στην επικράτειά της ή ότι άλλες ευρωπαϊκές χώρες θα πρέπει να πάρουν όλους τους πρόσφυγες. Δεν υπάρχουν γρήγορες λύσεις στην κατάσταση.
On the situation in Kos itself, the reception conditions are unacceptable, are substandards, are the worst I've seen on the Greek islands so far. Όσον αφορά την ίδια την Κο, οι συνθήκες υποδοχής δεν είναι αποδεκτές, είναι κάτω των επιτρεπόμενων επιπέδων, είναι οι χειρότερες που έχω δει στα ελληνικά νησιά μέχρι τώρα. There are challenges in Lesbos, in Chios, in Samos, in Leros, but at least you have some beginning of a system in place. Υπάρχουν προκλήσεις στη Λέσβο, τη Χίο, τη Σάμο, τη Λέρο, αλλά τουλάχιστον έχεις την αρχή ενός συστήματος το οποίο εγκαθίσταται σε αυτό το νησί. You have coordination mechanism, you have all the actors meeting regularly, so you have a collaborative approach to try to address the problem. Έχεις μηχανισμούς συντονισμού, έχεις συχνές συναντήσεις μεταξύ των διαφόρων δρότων, επομένως έχεις κάποιους συνεργατικούς μηχανισμούς που τίθενται σε εφαρμογή. Here in Kos, this is the chaos. Εδώ στην Κο πρόκειται για χάος. Nobody wants to be responsible, Κανείς δεν θέλει να αναλάβει την ευθύνη. and as the result, people sleep in parks and in subhuman condition. Και αυτός είναι ο λόγος που οι άνθρωποι κοιμούνται στα πάρκα και σε μη ανθρώπινες συνθήκες. It's a concern for us, Αυτή η κατάσταση μας ανησυχεί πολύ. for the local citizen, Μας ανησυχεί και για τους τόπιους πολίτες, for the tourist industry, για την τουριστική βιομηχανία but also for those people arriving who are in need of protection. και βέβαια για τους ανθρώπους που φτάνουν οι οποίοι χρειάζονται προστασία. Why there is chaos? Because there is no site. There is no site where we can organize properly some assistance activities. Γιατί υπάρχει χάος, επειδή δεν υπάρχει κάποια συγκεκριμένη τοποθεσία στην οποία θα μπορέσουμε να οργανώσουμε την παροχή κάποιας βοήθειας. We are not in a developing country. We are in the European Union here. Δεν είμαστε σε κάποια αναπτυσσόμενη χώρα, είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση εδώ. The authorities, local authorities, central authorities have to be in charge of the response. Οι αρχές, οι τοπικές αρχές και οι κεντρικές αρχές και η κυβέρνηση πρέπει να αναλάβουν την ανταπόκριση. If there is a proper site where the people can be accommodated, even if it's in tent, temporary, until they transit to Athens, then we can help organize the response. Εάν υπάρχει μια κανονική τοποθεσία στην οποία οι άνθρωποι θα μπορούν να παραμείνουν, ακόμα και αν πρόκειται για σκηνές, τότε θα μπορέσουμε να οργανώσουμε την ανταπόκριση. Like it's happening on the other island, there are response being found for food assistance, for medical assistance, for garbage collection, for water supply. It's not perfect, but solutions are being found on the other islands. Η ανταπόκριση σε άλλα νησιά περιλαμβάνει την παροχή βοήθειας σε τρόφιμα, ιατρικής βοήθειας, περιλαμβάνει τη συλλογή των απορριμμάτων, την παροχή νερού. Δεν πρόκειται για τέλειο σύστημα, αλλά sorry, you said that there is it is not perfect, But solutions are gradually being found. Αλλά βρίσκονται λύσεις. Here we have no solutions because the authorities cannot identify a site. Εδώ δεν υπάρχουν λύσεις, γιατί οι αρχές δεν μπορούν να εντοπίσουν μια τοποθεσία. They say that there is no place available, there is no building available. Λένε ότι δεν υπάρχει κάποιος χώρος που να είναι διαθέσιμος, κάποιο κτίριο που να είναι There is διαθέσιμο. no land available that could be rented where we could set up a temporary site. Δεν υπάρχει κάποιο οικόπεδο, κάποια γη που να είναι διαθέσιμη και η οποία να μπορεί να ενοικιαστεί ώστε να φτιάξουμε ένα χώρο κατάλληλο για την υποδοχή των προσφύγων. So if the competent authorities cannot find a site, the chaos will continue in the street, of course. Επομένως, αν οι αρμόδιες αρχές δεν επιτυχούν στην έβρεση ενός κατάλληλου χώρου, το χάος θα συνεχίσει στους δρόμους της Κο. But it should not be like that. That's a choice. Αλλά δεν θα έπρεπε να ισχύει αυτό. Πρόκειται για επιλογή. You have a choice between putting some order into that system or allowing that situation to continue. Είναι επιλογή το να βάλεις μια τάξη σε αυτό το σύστημα ή το να επιτρέψεις την κατάσταση να συνεχίσει. Like we cannot understand in the United Nations High Commissioner for Refugees, we cannot understand why what is happening on the other island cannot happen here in Kos. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε εμείς στην υπατερμοστία του ΙΕ για τους πρόσφυγες γιατί αυτό που συμβαίνει σε άλλα νησιά δεν μπορεί να συμβεί και στην Κο. So situation will not improve as long as we don't have a site, a proper site where we can work. Επομένως, η κατάσταση δεν πρόκειται να βελτιωθεί αν δεν έχουμε μια κατάλληλη τοποθεσία στην οποία θα μπορέσουμε να δουλέψουμε.